Αγαπημένος Σκορμάστερς, εδώ στην άλλη άκρη της γης ήρθαμε μόνο για να συναντήσουμε τον έναν, τον μοναδικό, τον ανυπέρβλητο, από κι άλλα, τον ατελείωτο Δημήτρης Κολάρος. Δημήτρης Κολάρος. How did you feel when referee whistled for the last time? Hello Panagiotis, welcome to Canada in Niagara Falls. Very nice to have you here. How did I feel? I felt like going to work. Thank you for playing with me. I was gonna win anyway. It's just better when you have company. Okay. Ας αφήσουμε όμως αυτά τα αστεία, να μιλήσουμε λίγο στα ελληνικά. Μάνα το έχω πάρει το lower. Πάμε τώρα λίγο κανονικά να ακούς και οι τηλεθεατές. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις λίγο ποια είναι τα σχέδιά σου για το νέο πρωτάθλημα που ξεκινάει εντός λίγων ημερών. Βλέπω τα αγγλικά σου είναι πολύ καλά, Παναγιώτη. Εντάξει, θα συνεχίσω στα ελληνικά, να συνηθίζω και εγώ πάλι. Τα πλάνα μου για τη νέα χρονιά θα είναι διαφορετικά. Θέλω να αφήσω κάποιον άλλον να κερδίσει. Με αυτόν τον σκοπό έχω πει ότι θα παίξω ημίχρονο τελικό όλη τη χρονιά και μόνο σκορ, τίποτα άλλο. Θα αφήσεις κάποιον άλλο να κερδίσει, Δήλωσε μόλις τώρα, κυρίες και κύριοι, ότι μας κατουράει. Λοιπόν, μάλιστα, οπότε πιστεύεις ότι, μάλλον θες να μας πεις ποιος είναι αυτός που πιστεύεις ότι θα σε ρίξει από τον θρόνο? Δεν καταλαβαίνω την έκπληξη σου, Παναγιώτη. Εγώ είμαι ο Σκορμάστερς, εσύ απλά παίζετε μαζί μου. Από εκεί και πέρα θέλω να πω μερικά πράγματα. Το εβδομαδιαίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για να το πάρεις πρέπει να κερδίζεις κάθε εβδομάδα κάποιον αντίπαλο. Δεν είναι μια κολοβαρδία που παίρνεις 60-80 βαθμούς σε έναν αγώνα και ξαφνικά πας στο Season League. Αυτό είναι εύκολο, οποιοδήποτε πρέπει να το κάνει. Αλλά το εβδομαδιαίο νομίζω είναι πιο δύσκολο. Και θέλω επίσης να πω ότι είμαι ο μόνος που έχω κάνει τόσες σερί νίκες και τα έχω πάρει όλα σε ατομικό επίπεδο. Το Leagues Cup δεν το βάζω μέσα. Το μόνο που μου λείπει είναι το Champions Cup, το οποίο ακόμα ο Τάσος δεν το έχει φτιάξει. Νομίζω φοβάται μήπως το πάρω και αυτό. Με βάση την τελευταία σεζόν που είχαμε, ο Ζέρβας με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Νομίζω ότι δικαιούται κάτι παραπάνω. Ο Τάσος και αυτός είναι επίσης ένας πάρα πολύ καλός παίκτης, αλλά δεν θα πω και όχι σε μια μεγάλη έκπληξη. Να πω τον Πυρπιλή. Πιστεύω ότι ο Πυρπιλής θα βρει τα πατήματά του μετά από αυτή την επιτέλους νίκη. Θα πάει για το Season League. Μάλιστα Δημήτρη. Ωραία. Με ειδοποιούν από το control. Μάλιστα. Έχεις τις ευχές από όλα τα παιδιά στους Σκορμάστερς. Μάλιστα συγκεκριμένα μου είπαν ότι γαμιέσαι, ότι θα σε ξεκολλιάσουν φέτος, ότι φέτος δεν θα πάρεις νίκη, ότι θα σε γαμίσουμε ρεμονή, ότι θα περάσεις υπέροχα φέτος και ό,τι ποθείς. Καλά γαμίσια θα έχουμε δηλαδή φέτος. Καλοπροαίρετα να είναι και καλοδεχούμενα. Τα κάνουμε όλα και με εκτόσεις. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη μου, που ήρθες εδώ πέρα να μου κάνεις αυτή τη συνέντευξη για να με ακούσει όλος αυτός ο χαΐρευτος ο κόσμος. Εύχομαι να πέρασεις καλά τις διακοπές σου εδώ πέρα με τα πλούσια νερά μας και να γυρίσεις πίσω με ωραίες αναμνήσεις. Χαίρομαι και εγώ, Δημήτρη, που σε είδα. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Καλή σεζόν να έχουμε και σε σένα και σε εσάς και σε μένα. Και καλή αρχή. Σκορμάστερς, ετοιμαστείτε. Ανδρεάδης, Σιγκελάκης, Μπαρτζαλάκης από Τορόντο.